σας. Σήμερα αρχίζουμε με το πρώτο μας βίντεο. Θα κάνουμε κάτι απλό, δεν θα αρχίσουμε με δύσκολα. Θα κάνουμε απλό jigging και δεν έχουμε μαζευτεί όλοι και έχουμε αργήσει λίγο γιατί έχει πάει 7 η ώρα εσείς. Και θα αρχίσουμε με κάτι πάρα πολύ απλό. Έχουμε ένα μικρό ψαράκι και είμαστε έξω από το λιμένα βραχιό. Ναι. Έχεις να πεις κάτι? Όχι, λέω μόνο να αρχίσουμε. Πάμε λοιπόν. Εδώ είναι το ψαράκι μας και αυτό είναι το καλάμι. Μπροστά είναι πολύ γερό και τώρα αρχίζουμε. Έλα. Δεν ήταν πολύ μακριά. Μάζεψε το και ρίξ' το. Δυνατά αυτή τη φορά. Άστο λίγο μπόσκα να πάει βαθιά, γιατί είναι πολύ βαθιά εδώ. Κάτι πιάσαμε. Και είναι μεγάλο. Να το πιάσω εγώ. Έφυγε. Όχι ρε γαμώτο. Σίγουρα. Ναι, καλά. Καλά, να το ξαναπατώσεις, Στο επόμενο είμαι εγώ, στη συνέχεια, να το ξέρετε. Στη συνέχεια τραβάει ο Σταμάτης βίντεο και είμαι εγώ εκεί και ρίχνω με το καλάμι του Σταμάτη. Την επόμενη φορά θα φέρω και εγώ δικό μου. Σήμερα δεν προλαβαίναμε γιατί αργήσαμε λίγο. Άφησε το. Τράβα. Όταν κάνει κεφάλια, δεν πρέπει να το τραβάς με δύναμη. Περνάει βαρκάκι, μηχανή, μας φέρει κύμα τώρα. Ας το πολύ, να πατώσει καλά. Μπορεί να πιάσουμε τίποτα σήμερα. Δεν το ξέρει τώρα, τα κατάλαβα όλα. Να μην το πάρουμε κιόλας. Εντάξει, μπορεί να πιάσουμε κάτι μεγάλο και να το πάρουμε. Αλλά άμα είναι μικρό, τι να το κάνουμε. Μόλις φτάσουμε στα 5 λεπτά συνεχίζω εγώ,
10 λεπτά βίντεο θα κάνουμε σήμερα. Γιατί έχουμε αργήσει. Ό,τι καταλάβατε πριν. Τα άλλα βίντεο θα είναι καλύτερο. Και δεν ξέρω τι άλλο μου. Πιάσαμε. Τράβα. Είναι πολύ μεγάλο. Να έρθω εγώ. Να έρθω. Όχι ρε. Όχι. Γάμο. Όχι. Αυτό πρέπει να ήταν πάνω από 2 κιλά. Φτάσαμε στα 5 λεπτά. Κλείσε. Δεν κλείνω. Συνεχίζεις. Κλείσε, θα ενώσουμε μετά το βίντεο. Καλά.